Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ένα μήνυμα με έντονο κοινωνικό και πνευματικό περιεχόμενο απίφθινε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πατρών, Κύριος Χρυσόστομος, στην ακολουθία της 4ης τάσεως των χαιρετισμών που τελέστηκε την Παρασκευή στον Ιερό Ναό Αγίου Ελευθερίου Πατρών. Προτού φύγουμε από τον Ιερό αυτό ναό, ας πάρουμε ορισμένα μηνύματα. Η Παναγία μας, αδελφοί μου, είναι η προστάτηδά μας. Είναι η προστάτης του κάθε ενός εξ ημών, της κάθε οικογένειας, της πόλεως μας, της πατρίδος μας ολοκλήρου. Ο Μητροπολίτης αναφέρθηκε στην κοινωνική βία που μαστίζει σχολεία, οικογένειες και την καθημερινή ζωή των ανθρώπων, ενώ υπογράμμισε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η σύγχρονη οικογένεια. Βλέπετε τελευταία, όλοι παραπονούνται. Βία στα σχολεία, βία στις οικογένειες, βία στην κοινωνία. Παντού υπάρχει κάτι το οποίο μας προβληματίζει. Γιατί άραγε, ποιος φταίει? Πρέπει να κάνουμε μια αυτοκριτική όλοι μας. Και εγώ που σας μιλώ, η Εκκλησία γενικά, η πολιτεία, η κοινωνία γενικότερα. Ποιος άραγε φταίει για αυτό το κατάντημα? Όλοι φταίμε. Γιατί όλοι μας απομακρυνθήκαμε από τις ρίζες της πίστεώς μας, από την παράδοσή μας. Ο Σεβασμιότατος έκανε ιδιαίτερη αναφορά στον πόλεμο και τη βία διεθνώς, εκφράζοντας την αγωνία του για τις συνέπειες στην ανθρωπότητα, ενώ απίφθινε έκκληση για προσευχή προς την Υπεραγία Θεοτόκο, ζητώντας ειρήνη και τέλος στο αιματοκύλισμα. Βλέπετε τι γίνεται σε όλον τον κόσμο. Βλέπετε πολέμους, βλέπετε ακαταστασίες, τι ακούμε κάθε μέρα. Αίμα ανθρώπινο, αθώων ανθρώπων χύνεται σε διάφορα μέρη της γης, σε πολλούς τόπους. Γιατί άραγε? Θρηνεί η Παναγία μας για όλη αυτή την ακαταστασία η οποία υπάρχει στον κόσμο. Ο Μητροπολίτης Πατρών μέσα από τα κηρύγματά του επιμένει στην πνευματική αναγέννηση και την ανάγκη αυτοκριτικής, ευθύνης και προσευχής για να αντιμετωπιστούν οι σύγχρονες κοινωνικές κρίσεις.